παρακολουθείτε την εκπομπή Βρυλισιώτικο Μαγκαζίνο από το ράδιο Βρυλίσια και την Βρυλισιώτικη τηλεόραση. Κώστας Ιωαννίδης, όλη η αλήθεια για την οδόσεις Μανογλίου. Στο πλαίσιο της αναβάθμισης του δικτύου ίδρευσης, αντικατάσταση των πεπαλαιωμένων αγωγών αμοιάτου με σύγχρονους νέους αγωγούς στην πόλη των Βρυλισίων πραγματοποιήθηκαν όπως προβλέπεται από τον αρχικό σχεδιασμό επί της οδούσης Μανογλίου οι ανάλογες απαιτούμενες εργασίες. Πρόκειται για ένα έργο ύψους 4.500.000 ευρώ που περιλαμβάνει την αντικατάσταση του συνόλου των αγωγών ίδρευσης στα Βρυλίσια και υλοποιείται στο πλαίσιο των χρηματοδοτήσεων του ΕΣΠΑ. Πράγματι, από το πρωί της 5ης Απριλίου έως και νωρίς το απόγευμα της Τετάρτης 6 Απριλίου η οδός της Μανογλίου παρέμεινε κλειστή και στα δύο ρεύματα κυκλοφορίας για λόγους ασφαλείας, κάτι που είχε ζητηθεί και από κλιμάκιο της τροχιάς Αγίας Παρασκευής που βρέθηκε στο σημείο για επιπλέον έλεγχο των σχετικών αδειών του έργου. Για την αποκατάσταση της αλήθειας, σε λιγότερο από 36 ώρες, χρόνος ρεκόρ για ανάλογου μεγέθους έργα, έγιναν οι αναγκαίες εξκαφές και τοποθετήθηκαν 225 μέτρα νέου αγωγού ίδρευσης με συνεργεία των 40 ανθρώπων να εργάζονται αδιάκοπα για την άμεση ολοκλήρωση του έργου και την ταχύτερη παράδοση της οδούσης Μανογλίου και πάλι στην κυκλοφορία. Παράλληλα, είχαν ληφθεί όλα τα απαραίτητα εκείνα μέτρα έτσι ώστε η κυκλοφορία των λεωφορείων του ΟΑΣΑ, των ασθενοφόρων του ΕΚΑΒ, αλλά και πολίτες με ιδιωτικά οχήματα που επιθυμούσαν να κατευθυνθούν από και προς το νοσοκομείο Σισμανόγλιο να έχουν πρόσβαση χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Για όλα τα υπόλοιπα οχήματα, ο ανάδοχος εργολάβος του έργου είχε τοποθετήσει ανθρώπους σε 6 διαφορετικά σημεία περιμετρικά της οδούς Σισμανογλίου προκειμένου να ενημερώνουν τους οδηγούς για εναλλακτικές διαδρομές που θα μπορούσαν να ακολουθήσουν. Επιπλέον τις δύο προηγούμενες ημέρες, τη Δευτέρα 4 Απριλίου αλλά και την Τρίτη 5 Απριλίου, από πολύ νωρίς το πρωί, συνεργεία του Δήμου Βρυλισίων είχαν κολλήσει ανακοινώσεις εκατέρωθεν του δρόμου που ενημέρωναν τους πολίτες τόσο για τα έργα που θα πραγματοποιούνταν, όσο και για την επικείμενη προσωρινή διακοπή στην υδροδότηση. Μάλιστα, επί της λεωφόρου Πεντέλης και στα δύο ρεύματα είχαν τοποθετηθεί πινακίδες, κόνοι και κορδέλες σήμανσης που ενημέρωναν τους οδηγούς για τα έργα επί της οδούς Μανογλίου και τη διακοπή της κυκλοφορίας. Αναμφίβολα υπήρξε ταλαιπωρία λόγω των έργων. Τώρα όμως που η ταλαιπωρία έφυγε, είναι κατανοητό από όλους ότι τα μεγάλα έργα ανάπλασης μένουν στην πόλη μας και βελτιώνουν σημαντικά την ποιότητα ζωής των κατοίκων. Τροποποίηση εσωτερική θα γίνει. Εάν τον αποβάλλετε, έχετε δικαίωμα να το διαπραγματευτείτε από την αρχή. Το ενίκιο που θα ξεκινάει από την τελευταία τιμή. Και ο Δήμος μπορεί να το κάνει. Οπότε. Αποστόλη μου, και τώρα μπορώ να το διαπραγματευτώ αυτό. Γιατί η αποβολή είναι στο χέρι μου. Ναι. Αλλά θα ξεκινήσει από νέο μισθωτήριο με νέα τιμή που θα προβλέψει. Και με νέα περίοδο και με νέα περίοδο. Ένα ολόκληρο οικονομικό, ένα ολόκληρο οικονομικό τετράγωνο. Λοιπόν, 3.000 ευρώ. Και με νέα περίοδο. Και σκεφτείτε με νέα περίοδο μισθώσεως που ενδεχομένως να μην τη θέλουν. Έτσι. Και αυτό σημαίνει νέα. Πώς το λένε. Νέα σύμβαση, αλλάζει η σύμβαση, πρέπει να βγει σε διαγωνισμό αυτό. Αν αποβληθεί μόνο. Άμα έχουμε νέα σύμβαση, όχι, δεν νομίζω. Βεβαίως θα γίνει με δημοκρασία όπως βλέπουν οι συμβάσεις του δημοσίου. Άλλο, έτερον, εκάτερον. Έτσι. Έτερον, εκάτερον. Οι όροι όμως οι οποίοι θα τεθούν, οι όροι όμως οι οποίοι μπορούν να τεθούν.
Σε κρίσιμη καμπή το θέμα του τένις κλαμπ. Σε ιδιαίτερα κρίσιμη καμπή βρίσκεται το ζήτημα του οικοδομικού τετραγώνου 61 του γνωστού τένις κλαμπ. Πραγματοποιήθηκε σήμερα το πρωί η κρίσιμη συνεδρίαση στο ΣΚΟΠ για το θέμα αυτό. Κατά τη διάρκεια της συνεδρίασης παραστάθηκαν τα αντίδικα μέρη, δηλαδή ο ιδιοκτήτης του χώρου και ο Δήμος Βρυλισσίων. Στην εξέλιξη της διαδικασίας, κάθε διάδικη πλευρά εξέθεσε τις απόψεις και τα επιχειρήματά της. Από την πλευρά του, ο Δήμος Βρυλισσίων εκπροσωπήθηκε από τον Δήμαρχο Κώστα Ιωαννίδη, παρουσία Τεχνικού Συμβούλου. Παρόν στη σημερινή διαδικασία ήταν και ο επικεφαλής της αξιωματικής αντιπολίτευσης του Δήμου, Ξένος Μανιατογιάννης. Ο Δήμος μας ανέλησε την επιχειρηματολογία του στην κατεύθυνση της απόκτησης του χώρου αυτού. Δεν εκδόθηκε η γνωμοδότηση του ΣΚΟΠ προς την Υπουργό, ωστόσο όλες οι πληροφορίες επισημαίνουν ότι το ζήτημα βρίσκεται σε εξαιρετικά δύσκολη και κρίσιμη φάση. Μετά την έκδοση της γνωμοδότησης του ΣΚΟΠ, διαδικαστικά αυτή θα επικυρωθεί ή όχι από την αρμόδια ΙΠΕΚΑ Τίνα Μπιρμπίλη. Κατά τις απόφασεις της ΙΠΕΚΑ είναι δυνατή προσφυγή από τον θυγόμενο διάδικο ενώπιον του ΣΤΕΡ. Η υπόθεση του οικοδομικού τετραγώνου 61 περιλήφθη στην παρούσα δυσχερέστατη και κρισιμότατη για το Δήμο εξέλιξη λόγω της απώλειας της προθεσμίας παρακατάθεσης της αποζημίωσης του ιδιοκτήτη του χώρου τον Οκτώβριο του 2007 και της εξ αυτής της αιτίας απόφασης ανάκλησης της απαλωτρίωσης από τα διοικητικά δικαστήρια. Το χειρότερο σενάριο θεωρώ για το Δήμο, ή τουλάχιστον αυτό εμείς έχουμε δεσμευτεί και θέλουμε να πιστεύουμε ότι ισχύει από όλες τις πλευρές, είναι το χειρότερο σενάριο να τελειώσει η σύμβαση το 2016 και να περιέλθει στο Δήμο η αθλητική κατάσταση. Και αυτό είναι το χειρότερο σενάριο. Δεν θέλω δηλαδή να μπούμε σε λογικές μέσα από κάποιο τρόπο να προχωρήσει και να πάμε σε ανανέωση σύμβασης και να περάσουμε και ακόμα αυτή τη χρονική περίοδο. Δηλαδή θέλω να είναι σαφές και ξεκάθαρο και παρακαλώ κύριε Δήμαρχε εγκαίρως τις κινήσεις και την ενημέρωση για να έχουμε και εμείς την πλήρη ενημέρωση να μπορέσουμε να βοηθήσουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Ακούστηκαν όλες οι απόψεις. Ο κύριος Δήμαρχος θα φέρει το θέμα στο Συμβούλιο και θα αποφασίσει το Συμβούλιο. Πρώτο θέμα, αντικατάσταση Προέδρου Νομικού Προσώπου Δημοσίου Δικαίου Παιδική Σταθμή Δήμου Βρυλισσίων. Ερωτήσεις δεν ξέρω αν υπάρχουν. Το ψηφίζουμε ομόφωνα. Όση εισήγηση. Όση εισήγηση στο πρώτο θέμα. Δεύτερο θέμα, συνέχιση λειτουργίας ΚΕΒ με το ίδιο Διοικητικό Συμβούλιο. Μια ερώτηση, ναι. Πρώτο. Αποκάλυψη Ξένου Μανιατογιάννη. Εργαζόμενοι καταγγέλνουν τον Δήμαρχο για αλαζονία και παρεμβάσεις. Ο Ξένος Μανιατογιάννης, επικεφαλής του συνδυασμού Βρυλισσιά Δήμους Δημιουργίας της Δημοτικής Αξιωματικής Αντιπολίτευσης, αποκάλυψε στο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο ότι 4 εργαζόμενοι της Οικονομικής Υπηρεσίας του Δήμου Βρυλισσίων κατήγγειλαν τον Δήμαρχο Βρυλισσίων Κώστα Ιωαννίδη για αλαζονική συμπεριφορά και για παρεμβάσεις στο έργο τους. Ο Ξένος Μανιατογιάννης μάλιστα διάβασε ολόκληρο το έγγραφο των 4 αυτών εργαζομένων με το οποίο προχώρησαν στην καταγγελία τους κατά του Δημάρχου. Περαιτέρω επισήμανε πως η καταγγελία αυτή έγινε αντικείμενο εκτεταμένης συζήτησης σε συνεδρίαση του Σωματείου Εργαζομένων του Δήμου Βρυλισσίων. Ο επικεφαλής της αξιωματικής αντιπολίτευσης τόνισε ότι το Σωματείο Εργαζομένων του Δήμου Βρυλισσίων όχι μόνο κάλυψε πλήρως τους 4 συναδέλφους του, αλλά περαιτέρω καταδίκασε με περιμνήτητα την αλαζονική συμπεριφορά του Δημάρχου και τις παρεμβάσεις του στο έργο των συναδέλφων τους. Ο Δήμαρχος της πόλης, Κώστας Ιωαννίδης, στην απάντησή του προς τον Ξένο Μανιατογιάννη, διευκρίνησε ότι το θέμα είναι παλιό από τον προηγούμενο Νοέμβριο και ότι ήδη έχει διευθετηθεί. Την ενόχλησή του για το γεγονός ότι δεν είχε λάβει γνώση του εγγράφου και ο συνδυασμός στα Βρυλίσια των πολιτών, όπως επιβαλόταν από τους εργαζόμενους, εξέφρασε ο επικεφαλής Νίκος Ζήσης. Σε κάθε περίπτωση, από
αποδείχθηκε ότι υπήρξε σοβαρό ζήτημα το οποίο σοβούσε για μήνες στα κρυφά χωρίς η διοίκηση να έχει ενημερώσει το Δημοτικό Συμβούλιο και το γεγονός αυτό αποκαλύφθηκε μόλις τώρα από τον ξένο Μανιατογιάννη. Εν πάση περιπτώσει, αυτά είναι πολύ σοβαρά ερωτήματα μαζί με όλα τα άλλα για τις ανεπάρκειες αυτού του εγχειρήματος. Το ξέρετε πολύ καλά ότι είχαμε πει ότι το εγχείρημα αυτό έχει θετικά σημεία και εξάλλου αυτά τα έχει αναδείξει η τοπική αυτοδιοίκηση όλα αυτά τα χρόνια. Έχει όμως και πολλά στρεβλά από την πρόχειρη προεργασία και επεξεργασία του κειμένου αυτού. Και δεν ήταν καθόλου δύσκολο στους επεξεργαστές να φωνάξουν έναν καθηγητή του εμπορικού δικαίου, φωνάξανε μερικούς καθηγητές του δημοσίου δικαίου, να φωνάξουν έναν καθηγητή του εμπορικού δικαίου να τους λύσει αυτά τα προβλήματα. Εγώ θα έλεγα και ένα εμπορικολόγο δικηγόρο να φωνάζει, να τους έλεγε πώς γίνονται αυτές οι συνενώσεις. Λοιπόν, για την τράπεζα το θέμα. Για να μην μιλήσουμε για τα άλλα θέματα, πώς μεταβιβάζουν το προσωπικό από εδώ και από εκεί κλπ. Ή για το ότι αυτή τη στιγμή ή για να το πούμε και αυτό, έστω και εκτός θέματος, η Ελλάδα όλη, ιδίως η επαρχία, χρησιμοποιούσε μέχρι τώρα ιδιώτες εργολάβους για την αποκομιδή των απορριμμάτων. Από 31 Δεκάτου δεν ισχύουν αυτές οι συμβάσεις και είναι ερώτημα, δεν παρατάθηκαν. Ο κύριος Υπουργός αρνείται να τις παρατείνει ή τέλος πάντων απαντάει ασαφώς αν θα τις παρατείνει ή όχι, και αυτή τη στιγμή η επαρχία... Το Δημοτικό Συμβούλιο για τους επόμενους 2 μήνες δεν υπάρχει διάταξη. Και τεχνικό πρόγραμμα. Η θέση μας στον προϋπολογισμό οικονομικού έτους 2011. Η τοποθέτησή μας στο Δημοτικό Συμβούλιο. Η συζήτηση για τον προϋπολογισμό προϋποθέτει τουλάχιστον για την τοπική αυτοδιοίκηση την ύπαρξη 2 συνιστοσών. Πρώτον, η διαβούλευση με την κοινωνία. Δεύτερον, την διαβούλευση με τις δημοτικές παρατάξεις. Όταν δεν υπάρχουν αυτές, ο ρόλος των Δημοτικών Συμβούλων περιορίζεται στην κριτική της εισήγησης της διοίκησης. Αυτό θα κάνουμε και εμείς στη συζήτηση σήμερα, καταθέτοντας τις σκέψεις μας με στόχο όχι μόνο την κριτική, αλλά και τις διαστάσεις εκείνες που θα βελτίωναν τουλάχιστον για τα επόμενα χρόνια τις προϋποθέσεις σύνταξης ενός προϋπολογισμού. Θα σταθμίσουμε όλους τους παράγοντες που επηρεάζουν τη σύνταξη του ΠY. Θεωρούμε ότι ο φετινός, ο επόμενος, αλλά ίσως και ο μεθεπόμενος χρόνος εκλογών θα είναι πολύ δύσκολοι. Γιατί όμως 3 είναι οι λόγοι που συνηγορούν σε αυτή την κατεύθυνση. Πρώτο, η βαθιά οικονομική ύφεση της χώρας αλλά και παγκόσμια. Δεύτερο, η εφαρμογή ενός νέου νόμου, ο Καλλικράτης, που αντικειμενικά έχει θετικά και αρνητικά σημεία. 3. Το βαρύ οικονομικό παρελθόν του Δήμου, βαριά κληρονομιά. Και οι 3 αυτοί παράγοντες διαμορφώνουν το δύσκολο κλίμα που καλείται να αντιμετωπίσει το Δημοτικό μας Συμβούλιο. Και ενώ η Δημοτική Αρχή, βλέποντας, αν το έβλεπε, τις δυσκολίες αυτές, θα έπρεπε να ήρθε πιο κοντά στο Δημοτικό Συμβούλιο, ώστε με συνενετικές σκέψεις να συμβάλλουμε στην διαφυγή από αυτή τη δυσκολία, απομονώθηκε έτσι περισσότερο από ό,τι στο παρελθόν, περιχαρακώνοντας ακόμη πιο πολύ τις δυνατότητες όλων για ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Σε ό,τι αφορά τους 2 πρώτους παράγοντες, πολλά θα μπορούσε να πει κανείς. Όμως θεωρούμε ότι ξεφεύγουμε τις δικές μας αρμοδιότητες. Η μνημόνευση όμως και η καταγραφή έχει μεγάλη σημασία. Η βαθιά οικονομική κρίση δεν είναι μόνο προϊόν των άλλων, είναι και δικό μας ως Δήμος. Τα ελλείμματα και τα χρέη είναι αποτέλεσμα κακοδιαχείρισης και έλλειψης σοβαρότητας και υπευθυνότητας. Η τοπική αυτοδιοίκηση έχει συμβάλει σε αυτό χωρίς να εξαιρείται ο δικός μας Δήμος.
δεν είναι πολύ μεγαλύτερο. Το χρέος που έχει δημιουργήσει η ΤΑΦΑ, το ιδιωτικό χρέος και το αντίστοιχο τραπεζικό, το ανεβάζει κατ' εκτίμηση στα 800 με 900 δις ευρώ. Αναφέρω το στοιχείο για να δείξω ότι στην οικονομική κρίση έχουμε συμβάλει όλοι, και εμείς ακόμη ως άτομα. Θα μπορούσα να αναλύσω περισσότερο τον παράγοντα αυτό, αρκούμε σε αυτά για λόγους χρόνου. Ο δεύτερος παράγοντας είναι η εφαρμογή του Καλλικράτη. Εθισμένη η ΤΑ με άλλες λογικές και σκέψεις καλείται να εφαρμόσει τον νέο νόμο που βάζει πολλά πράγματα στη θέση τους. Πολλοί διαφωνούν με τον νόμο στο σύνολό του. Κατά την άποψή μας, η ισοπεδωτική αυτή άποψη κρύβει κατά κάποιο τρόπο μια άκαμπτη πολιτική θέση και όχι μια αντικειμενική και ουσιαστική θέση. Πρέπει να αναγνωρίσουμε τα θετικά και ασφαλώς τα αρνητικά που είναι αρκετά. Η αντίληψη που επιβάλλει ο νέος νόμος είναι άμεση εξάρτηση από το κράτος, οικονομική και διοικητική. Από την άλλη πλευρά όμως οι αρμοδιότητες που μεταβιβάζει δεν συνάδουν με τις αντίστοιχες οικονομικές στηρίξεις. Αντίφαση που αν σε αυτό προσθέσει κανείς την επιθυμία των δημάρχων και περιφερειακών να διεκδικήσουν ξανά τη θέση τους στις επόμενες εκλογές, δημιουργεί συνθήκες χάους. Αρκετοί δήμαρχοι δυστυχώς δεν γνωρίζουν, δεν διαβάζουν, δεν έχουν σφαιρική αντίληψη της ΤΑ και έτσι δίνουν έμφαση περισσότερο στη διεκδίκηση του φόβου παρά στην πραγματικότητα. Έτσι καταφεύγουν εύκολα στον δανεισμό, εύκολες λύσεις, υποθηκεύοντας τον οργανισμό και συμβάλλοντας στην καταστρατήγηση του νόμου και στραγγαλίζοντας τις οικονομίες. Ο τρίτος παράγοντας είναι περισσότερο ενδιαφέρον και που ουσιαστικά θα έλεγε κανείς ότι έπρεπε να σταθεί κανείς και τη σημερινή συνεδρίαση. Δύο νομικά πρόσωπα μελετά τις εξελίξεις αυτές, μπορεί να έχουμε και νέα. Έτσι. Επαναλαμβάνω, δεν υπάρχει διάταξη που να λέει παρατείνεται. Ο Δήμος μας δημιούργησε τα τελευταία χρόνια μια θολή και κακή συνάμα οικονομική κατάσταση. Συνέβαλε στην διατήρηση του αστήριχτου κομματικού και κυβερνητικού εναγκαλισμού της εξάρτησης και της σιωπηρής αποδοχής καταστάσεων και αποτυχημένων θεσμών. Αυτός ο εναγκαλισμός είχε ως αποτέλεσμα τη φραγή της όποιας αναπτυξιακής δυναμικής του Δήμου. Η επίκληση πάντα της εφαρμογής του νόμου, χωρίς να διεκδικεί ουσιαστικά και ποτέ τις αλλαγές άχρηστων και τυπικών διατάξεων, έφερνε πάντα το Δήμο πιο κοντά στην εύκολη λύση, το δάνειο. Η παρουσία του παρέδρου, για παράδειγμα, έβαζε φρένο ακόμη και σε εκείνες τις πρωτοβουλίες που είχαν ουσία και αποτέλεσμα. Πολλές φορές το πρόσωπο και όχι ο ίδιος ο θεσμός έπαιζε και παίζει σημαντικό ρόλο. Για το ίδιο θέμα, δύο ή περισσότερες απόψεις από τα πρόσωπα που εκπροσωπούσαν το θεσμό. Υπό την έννοια αυτή, αναγνωρίζουμε τις δυσκολίες της κατάρτισης, του υψηλών και τις δύσκολες συνθήκες μέσα από τις οποίες θα κινηθεί η διοίκηση, όπως δεν αναγνωρίζουμε τις ρεαλιστικές ελλείψεις οράματος και σχεδιασμού για την πόλη. Οι επιλογές της σημερινής διοίκησης με συμβάλλει στην αποδοχή καταπηγής, στην δανειοληψία που με πολύ εύκολο τρόπο και αργότερα η ίδια να βρίσκει την δανειοληψία ως μέσο που δεν πρέπει να φοβόμαστε, όπως χαρακτηριστικά έχει αναφέρει ο Δήμαρχος, πολλές φορές εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο έφερε το Δήμο στη σημερινή κατάσταση. Κύριε Δήμαρχε, επί συνόλου 1050 Δήμων, λίγο πριν την εφαρμογή του Καλλικράτη, ο Δήμος μας κατήχε την 37η θέση σε δανειοληψία. Είναι λίγο πιο κάτω από το Δήμο Χαλινθρίου, που σε επίπεδο είτε πληθυσμιακό είτε οικονομικό δεν υπάρχει καμία σύγκριση. Κάνοντας την αντίστοιχη έρευνα περί το τέλος του 2010, σας καταθέτω τον κατάλογο όλων των Δήμων που αναφέρονται τα ύψη των δανείων τους. Η θέση μας δεν μας τιμά καθόλου και ενισχύει και εδραιώνει την άποψη στην κοινή γνώμη ότι όλοι οι ίδιοι είναι, όλοι μαζί τα φάγαμε, για την οποία εμείς έχουμε εντελώς αντίθετη άποψη.
Κύριε Δήμαρχε, επικαλείστε πάντα ότι δεν έχετε λεφτά, τουλάχιστον για το 2010 και ασφαλώς φαίνεται και το λέτε και για το 2011. Ποιος έχει την ευθύνη για το ότι πληρώνουμε 1,6 εκατομμύρια ευρώ το κοχρεολύσιο σε ετήσια βάση και αυτό για 15 με 20 χρόνια? Τι είναι αυτό, δεν είναι η υποθήκευση της ανάπτυξης του Δήμου μας? Ποιος φταίει γι' αυτό? Δεν αξίζει να αναφερθώ στις διαβεβαιώσεις προεκλογικά ότι τα δάνεια είναι λίγα και μας εγκαλέσετε με αυστηρό ύφος για τον δικό μας ισχυρισμό περί του αντίθετου. Ποιος, κύριε Δήμαρχε, φταίει για το ότι οφείλεται 2 εκατομμύρια ευρώ στην ΕΙΔΑΤ? Η κυβέρνηση μόνο? Όχι βέβαια. Ενώ δεν είχατε και δεν έχετε λεφτά, έτσι λέτε στο πνευματικό κέντρο. Οι δαπάνες ήταν πάνω από 400.000 ευρώ και στον αθλητισμό πάνω από 300.000 ευρώ. Και για να μην παρεξηγήσετε, δεν ισχυρίζομαι ότι οι δαπάνες αυτές δεν πρέπει να γίνονται. Αντίθετα, πιο πολλές δαπάνες πρέπει να γίνονται προς αυτή την κατεύθυνση, αλλά μην ισχυρίζεστε ότι δεν έχετε λεφτά. Την αναθεώρηση του ΓΟΥΠΟΣΟΥ, ποιος την καθυστέρησε επί 4 χρόνια, γιατί δεν έγινε νωρίτερα για να έρχεστε σήμερα να λέτε ότι δεν υπάρχουν ελεύθεροι χώροι? Δεσμεύσατε 40 στρέμματα, αλλά δεν είπατε όπως οφείλατε, ηθικά τουλάχιστον να αποδείξετε την οικονομική δυνατότητα του Δήμου, να τα διεκδικήσετε. Το αποτέλεσμα είναι να δημιουργείτε προβλήματα στους δημότες από εκεί που δεν είχαν, επειδή εσείς δεν είχατε σαφή αντίληψη της δημαρχιακής λειτουργίας. Κύριε Τσούτσια, ναι. Ευχαριστούμε κύριε Πανιατογιάννη. Εμείς ως Δημοτική Παράταξη εδώ και 1,5 μήνα έχουμε καταθέσει και πρωτοκολλήσει στο Υπουργείο Εσωτερικών τις ερωτήσεις που έθεσε ο κύριος Δήμαρχος και ενημερώνω τους συναδέλφους της μείζωνος πλειοψηφίας ότι η απάντηση του Υπουργείου Εσωτερικών μετά από 1,5 μήνα είναι ότι δεν είναι σε θέση να μας απαντήσουν. Αυτό σας λέω. Η απάντηση είναι ότι δεν είναι σε θέση να μας απαντήσουν. Πρώτον, περί Καλλικράτη. Δεύτερον, να υπενθυμίσω επίσης ότι πριν 2 χρόνια όταν έγινε συζήτηση για το μέλλον της δημοτικής επιχείρησης, εμείς από τότε είχαμε προτείνει να κλείσει και άλλοι ήταν αυτοί που θέλαν να τη συνεχίσουν και τη συνέχισαν. Πολλοί άλλοι. Ναι. Ευχαριστώ. Να απαντήσω. Ορίστε κύριος Δήμαρχος. Βάση περιπτώσει, επειδή τίθενται πολλά θέματα, ναι, τι να κάνουμε όμως, είναι ένα θέμα και να σας πω κάτι, επειδή υπάρχουν και ακροατές εδώ, οι οποίοι είναι και έγκριτοι και έτσι, άνθρωποι οι οποίοι έχουν ασχοληθεί επί μακρόν με τα κοινά εξ όσων βλέπω και γνωρίζω, πρέπει να υπάρχουν απαντήσεις για να... ιστορίες τρέλας, δήμων και περιπτέρων. Το νομικό πλαίσιο της επιβολής δημοτικών τελών είναι ένα θέμα που οι περισσότεροι φυσικά αγνοούν, ακόμα και οι δημοτικοί σύμβουλοι. Γιατί είναι πραγματικά δύσκολο να φανταστεί κάποιος τον παραλογισμό που επικρατεί στο ζήτημα. Εμείς όμως στη δράση το ψάξαμε, το θέσαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο και σε παρουσιάζουμε τι απέγινε και τι πραγματικά συμβαίνει. Η πληρωμή των τελών που επιβάλλει ο Δήμος κάθε χρόνο γίνεται με βάση τα τετραγωνικά μέτρα που καταλαμβάνουν τα περίπτερα. Στα Πριλίσια, η τιμή ανά τετραγωνικό μέτρο προτάθηκε από τη διοίκηση να παραμείνει στα περσινά επίπεδα των 70 ευρώ ανά τετραγωνικό και ανά έτος. Στις αρχές κάθε έτους ο περιπτερούχος υποβάλλει στο Δήμο αίτηση με την οποία ζητεί να του χορηγηθεί το δικαίωμα να καταλάβει κοινόχρηστο χώρο και να πληρώσει το αντίστοιχο τέλος. Τα τέλη καθορίζονται από το Δημοτικό Συμβούλιο αναπεριοχή και αναδρόμου και προβλέπονται από τον νόμο 1080 κάθετος 1980, όπως τροποποιήθηκε από τον νόμο 1828 κάθετος 1989, με τον οποίο ορίστηκε η διαδικασία γενικώς για επιβολή τέλου σε περίπτωση κατάληψης κοινόχρηστων χώρων. Ωστόσο, ο νόμος ορίζει ότι το περίπτερο δεν μπορεί να καταλαμβάνει χώρο μεγαλύτερο των 5,27 τετραγωνικών. Έτσι, ακόμα και αν ο ενδιαφερόμενος είναι διατεθειμένος να δηλώσει τα πραγματικά τετραγωνικά του χώρου, με αποτέλεσμα εκτός από το τέλος να
Ως εισήγηση. Ομόφωνα το τρίτο θέμα. Τέταρτο θέμα. Συγκρότηση Επιτροπής Διενέργειας, Αξιολόγησης και Παραλαβής Προμηθειών που διενεργούνται με τη διαδικασία της. Το αποτέλεσμα είναι πως για την ίδια τιμή μονάδος και τον ίδιο χώρο κατάληψης, το περίπτερο πληρώνει περίπου τριπλάσια τέλη αυτά που πληρώνει ένα καφέ. Ασημειωθεί ότι το καταβλητέο τέλος επιβάλλεται για όλο το χρόνο, έστω και αν ο περιπτερούχος κάνει χρήση του χώρου μόνο για μια μέρα εντός του έτους. Από την επίδοση της απόφασης του Δημάρχου και της ατομικής ειδοποίησης με τις οποίες επιβάλλονται τα τέλη και τα πρόστιμα, ξεκινάει μια προθεσμία 60 ημερών, μέσα στην οποία μπορεί να πετύχει μείωση των προσαυξήσεων. Το παράλογο της υπόθεσης είναι βεβαίως πως σήμερα δεν μπορεί να υπάρξει στην Αθήνα τουλάχιστον περίπτερο που να καταλαμβάνει 5 τετραγωνικά μέτρα, είτε γιατί ο όγκος των εφημερίδων έχει αυξηθεί, είτε γιατί τα ποσοστά κέρδους των μικρών αυτών επιχειρήσεων για τα βασικά προϊόντα που εμπορεύονται καπνός τύπος έχει περιοριστεί σε τέτοιο βαθμό που τα κέρδη αναζητούνται σε άλλα είδη που απαιτούν χώρο έκθεσης, παιχνίδια, ψυγεία. Μέσα σε Έτσι οι περιπτερούχοι οδηγούνται υποχρεωτικά να παρανομήσουν και οι δήμοι υποκριτικά να τους επιβάλλουν τοπογλυφικά πρόστιμα. Όλα αυτά δεν θα είχαν καμία σημασία αν δεν είχε ενσκύψει το ΔΝΤ, διότι μέχρι πρόσφατα στην πλειοψηφία τους οι δήμοι δεν επιμετρούσαν την πραγματική επιφάνεια που καταλάμβαναν τα περίπτερα, αλλά δεχόντουσαν ως ειλικρινή τη δήλωση χώρου από τους ενδιαφερόμενους. Τώρα όμως ζητούνται επιγόντως εις πράξεις, έτσι και στα Βουλίσια η τεχνική υπηρεσία καταμετρά τα πραγματικά τετραγωνικά των περιπτέρων και η δημοτική αστυνομία παραδίδει τα πρόστιμα. Μάλιστα καταμετράται η επιφάνεια που καλύπτει η ομπρέλα των περιπτέρων, ακόμη κι αν ο υποκείμενος χώρος δεν χρησιμοποιείται πλήρως, αν ήταν δυνατόν να λειτουργήσει περίπτερο χωρίς ομπρέλα στη βροχή και τον ήλιο. Εδώ συχνά αρχίζουν τα παζάρια του τύπου δήλωσε λιγότερα τετραγωνικά ώστε να είναι λογικό το πρόστιμο. Και οι πάντες οφούνται να παρανομήσουν χωρίς στην ουσία κανένα λόγο. Σήμερα όμως αυτού του ύψους οι προσαυξήσεις είναι δυσβάστακτες για τα περίπτερα, συνήθως οικογενειακές επιχειρήσεις που, ας μην το ξεχνάμε, απασχολούν προσωπικό. Πολλά από αυτά θα κλείσουν και οι δήμοι θα χάσουν αντί να αυξήσουν τα έσοδά τους. Στην περίπτωση των υπηρεσιών τα περίπτερα είναι λίγα και τα έσοδα από τα τέλη δεν είναι σημαντικά. Ωστόσο, ήδη τις τελευταίες εβδομάδες 2 περίπτερα έφυγαν οριστικά. Η δράση, αφού εξέθεσε το πρόβλημα στο Δημοτικό Συμβούλιο, πρότεινε ως λύση στα πλαίσια της αυστηρής τήρησης της νομιμότητας τη μείωση των τελών ανά τετραγωνικό για τα περίπτερα από τα 70 ευρώ στα 20 ευρώ, υπολογίζοντας ότι με τον τρόπο αυτό και τα περίπτερα ως οι επιχειρήσεις θα βοηθηθούν και ο Δήμος θα κερδίζει περισσότερα από τα τέλη που εισέπρατε μέχρι σήμερα. Η μείωση αυτή αντιστοιχεί περίπου κάτι λιγότερο στα έσοδα από τα τέλη που θα πλήρωναν τα περίπτερα και τα πραγματικά τετραγωνικά που καταλαμβάνουν με τη σημερινή τιμή των 70 ευρώ χωρίς δηλαδή τις προσαυξήσεις. Για την ιστορία, η δημοτική πλειοψηφία, αποδεχόμενη το βάσιμο των επιχειρήματων μας, μείωσε τα τέλη των περιπτέρων στα επίπεδα των 50 ευρώ ανά τετραγωνικό μέτρο. Εμείς όμως επιμείναμε στην αρχική μας πρόταση και καταψηφίσαμε την εισήγησή μας. Μπορεί να μπει και μια τέτοια διαδικασία. Μας έλεγε.
Θα πείτε κάτι? Για τη διαχείριση και έλεγχο των καυσίμων. Κύριε Δήμα, τι είναι